Θα ήθελα με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την νεοσύστατη ρυθμολογική ελληνική εταιρεία για την πρόσκληση στο συνέδριο αυτό. Το θέμα για το οποίο θα μιλήσω, όπως είπε και ο Πρόεδρος, είναι η κρυοθεραπεία στην κατάλυση της παροξυσμικής κολπικής μαρμαριγής. Είναι γνωστό ότι ο θεμέλιος λίθος της επεμβατικής αντιμετώπισης της κολπικής μαρμαριγής είναι η απομόνωση των πνευμονικών φλεβών. Μέχρι τώρα, δύο αποδεκτά συστήματα κατάλυσης υπάρχουν. Είναι η θεραπεία με υψίσυχνο ρεύμα και η θεραπεία με την κρυοπηξία. Όλο ένα και περισσότερο όμως κερδίζει έδαφος η θεραπεία με την κρυοπηξία. Βλέπουμε ότι σε πάνω από 1.000 κέντρα, σε περίπου 50 χώρες, ασθενείς υποβάλλονται σε θεραπεία με κρυοπηξία, συνήθως με πετυχημένη κατάληξη. Οι αρχές της κρυοπηξίας έχουν να κάνουν με το συμπιεσμένο μονοξίδιο του αζότου, το οποίο εγχέεται στο άκρο του καθετήρα και μέσω της εξαέρωσής του απορροφά την θερμότητα από τον παρακείμενο ιστό και έτσι έχουμε την ψήξη. Τα εξαρτήματα που χρησιμοποιούμε είναι ο καθετήρας, όπως είπαμε, το μπαλόνι, το μακρύ θικάρι το οποίο στηρίζει τον καθετήρα και ένας κυκλοτερής καθετήρας χαρτογράφησης που καταγράφει τα σήματα στις πνευμονικές φλέβες. Η κρυοθεραπεία έχει ορισμένα πλεονεκτήματα. Προσφέρει σταθερότητα στον καθετήρα, μειώνει τον πόνο που αντιλαμβάνεται ο ασθενής, ενώ προστατεύει το ενδοθήλιο και μειώνει τον κίνδυνο σχηματισμού θρόμβων. Μέχρι τώρα είχαμε συγκεκριμένα τον πρώτο καθετήρα κατάλυσης. Έχουμε μερικά χρόνια όμως που χρησιμοποιούμε το δεύτερο καθετήρα κατάλυσης, το δεύτερο μπαλόνι, δεύτερης γενιάς, το οποίο είναι βελτιωμένο, εξελιγμένο, προσφέρει πιο ομοιόμορφη ψήξη, ενώ φτάνει και σε σημεία τα οποία ο προηγούμενος καθετήρας δεν μπορούσε να προσφέρει αποτελεσματική εφαρμογή της βλάβης. Για το λόγο του αληθές, στην επόμενη διαφάνεια βλέπουμε εδώ ότι στο καθετήρας βρίσκεται στην κάτω αριστερή πνευμονική φλέβα. Η ζώνη ψήξης είναι αυτός ο δακτύλιος εδώ. Δυστυχώς δεν ακουμπάει στο άνω τμήμα της αριστερής κάτω πνευμονικής φλέβας, οπότε δεν δίνει επαρκή βλάβη, ενώ εδώ με την μεγαλύτερη επιφάνεια ψήξης έχουμε και πιο αποτελεσματική βλάβη. Η θεραπεία με την κρυοπηξία έδωσε νέα πνοή στην κατάλυση της κολπικής μαρμαριγής. Γιατί άνοιξε την πόρτα σε περισσότερους πνευματικούς ηλεκτροφυσιολόγους να ασχοληθούν με το αντικείμενο. Έχει μια σχετικά εύκολη καμπύλη εκμάθησης και αν πιστέψουμε και τη διαφάνεια αυτή, αρκούν 12 με 23 επεμβάσεις, ώστε ένας ηλεκτροφυσιολόγος να έχει πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά την αντιμετώπιση της κολπικής μαρμαριγής. Εξ αρχής φάνηκε ότι η κρυοθεραπεία ουσιαστικά υπερέχει συντριπτικά σε σχέση με την φαρμακευτική αγωγή όσον αφορά, όσον αφορά τα συμβάματα και τις υποτροπές. Το 2014 έχουμε εδώ μία ανακοίνωση σε σχέση με την κρυοθεραπεία, σύγκριση με τη συμβατική κατάλυση, υπερέχει η κρυοθεραπεία. Ο συνδυασμένος τρόπος έχει ακόμη καλύτερα αποτελέσματα. Είναι με το πρώτο μπαλόνι στον ένα χρόνο από την επέμβαση και χωρίς αντιαρρυθμικά φάρμακα. Στη συγκεκριμένη αυτή διαφάνεια βλέπουμε τη σύγκριση του μπαλονιού πρώτης γενιάς με το δεύτερο. Είναι σαφής η υπεροχή του δεύτερου μπαλονιού. Τα αποτελέσματα κυμαίνονται για το πρώτο μπαλόνι από 60% έως 70%, ενώ για το δεύτερο μπαλόνι ξεπερνάνε το 80% και φτάνουν μέχρι και το 91%. Μια πρόσφατη μελέτη που δημοσιεύτηκε σε follow-up 2 ετών φαίνεται και εδώ ότι έχουμε ένα αποδεκτό ποσοστό ασθενών ελεύθερων συμβαμάτων κολπικής μαρμαριγής γύρω στο 73%. Ποσοστό που για να το πετύχει κανείς με τον συμβατικό καθετήρα μάλλον χρειάζεται πολλαπλές επεμβάσεις με ενδεχομένη χορήγηση φαρμάκων. Άρα μιλάμε ότι εδώ έχουμε ένα σημείο επιρροχής του καθετήρα κρυοπηξίας. Μια άλλη πρόσφατη μελέτη, τώρα τον Αύγουστο του 2015, ήρθε να τονίσει αυτά τα ευρήματα. Φαίνεται εδώ ότι υπερέχει όσον αφορά το χρόνο της επέμβασης, είναι μικρότερος ο χρόνος της επέμβασης με την κρυοπηξία, ενώ και οι περισσότεροι ασθενείς είναι ελεύθεροι συμβαμάτων. Επιπλέον, οι ασθενείς που υποβάλλονται σε κρυοπηξία
έχουν μικρότερη ανάγκη στην χορήγηση αντιαρθρικής φαρμακευτικής αγωγής, ενώ λιγότεροι από αυτούς χρειάζεται να επαναλάβουν την επέμβαση κατάλυσης. Σε αυτή τη μελέτη, πρόσφατη μελέτη και αυτή το Μάιο του 2015, που δημοσιεύτηκε στο EuroPace, υπάρχει απευθεία σύγκριση του νέου καθετήρα Smart Touch με το νέο μπαλόνι, το μπαλόνι δεύτερης γενιάς. Εδώ τα αποτελέσματα είναι λίγο διαφορετικά. Βλέπουμε ότι έχουν σχεδόν την ίδια αποτελεσματικότητα. Σε βάθος 18 μηνών, 75% των ασθενών είναι ελεύθεροι συμβαμάτων στο group του Smart Touch, ενώ 73% παρεμφερές είναι το ποσοστό για τον καθετήρα κατάλυσης της κρυοπηξίας. Και εδώ βέβαια υπερέχει σε χρόνο η κρυοπηξία. Είναι γνωστό ότι ο κυριότερος παθοφυσιολογικός μηχανισμός για την υποτροπή της κολπικής μαρμαριγής είναι η επανασύνδεση των φλεβών με τον αριστερό κόλπο. Άρα μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να έχουμε διατηρησιμότητα διατήρηση της απομόνωσης των πνευμονικών φλεβών σε βάθος χρόνου. Αυτή η μελέτη εδώ δείχνει ότι το νέο μπαλόνι έχει ένα αποδεκτό ποσοστό διατήρησης της απομόνωσης των πνευμονικών φλεβών, με ιδιαίτερη επιτυχία στις κατώτερες πνευμονικές φλέβες, ενώ η πνευμονική φλέβα η οποία δείχνει περισσότερο να επανασυνδέεται με τον αριστερό κόλπο και να προκαλεί η υποτροπή της κολπικής μαρμαριγής είναι η δεξιά άνω πνευμονική φλέβα. Το ίδιο και σε αυτή τη μελέτη, 91% διατήρηση της απομόνωσης των φλεβών στο τρίμηνο. Σε αυτή τη διαφάνεια έχουμε απευθεία σύγκριση του πρώτου μπαλονιού με το δεύτερο μπαλόνι. Φαίνεται ότι όσον αφορά την ανάγκη επανάληψης της επέμβασης και όσον αφορά την επανασύνδεση των πνευμονικών φλεβών, υπερέχει κατά πολύ το μπαλόνι δεύτερης γενιάς. Πολύς λόγος γίνεται για τον χρόνο εφαρμογής της βλάβης. Ποιος είναι ο κατάλληλος ώστε να έχουμε τον ιδεατό συνδυασμό αποτελεσματικότητας και μικρότερων επιπλοκών. Ήδη από την εισαγωγή του μπαλονιού δεύτερης γενιάς βελτιώθηκε σημαντικά η απομόνωση των πνευμονικών φλεβών με μία μόνο εφαρμογή. Αυτό εξηγείται πολύ εύκολα σε αυτή τη διαφάνεια. Βλέπουμε ότι το αποτέλεσμα που πετυχαίνει το μπαλόνι πρώτης γενιάς στα 6 λεπτά το έχει πετύχει ήδη στα 2 λεπτά το μπαλόνι δεύτερης γενιάς. Έτσι, λοιπόν, υπάρχει μια τάση μείωσης του χρόνου εφαρμογής κάτω από τα 240 σεκόντ. Βλέπουμε εδώ μελέτες που έχουν γίνει με follow-up κάτω από 1 χρόνο. Υπάρχει μια σημαντική αποτελεσματικότητα της κατάλυσης, παρόλο που ο χρόνος εφαρμογής έχει μειωθεί από 71 μέχρι 95%. Ακόμη όμως και στο χρόνο, το follow-up ενός έτους, φαίνεται ότι η βλάβη αυτή, η μειωμένη σε χρόνο βλάβη, φαίνεται να αποδίδει ιδιαίτερα υψηλό ποσοστό επιτυχίας. Υπάρχουν όμως τρόποι με τους οποίους μπορούμε να προβλέψουμε την υποτροπή. Όσον αφορά την κρυοπηξία, είναι το καλό σφράγισμα του στομείου της πνευμονικής φλέβας, προδιαθέτει σε μια επιτυχή πρόγνωση. Είναι ο χρόνος ουσιαστικά από την έναρξη της βλάβης μέχρι το αποτέλεσμα, μέχρι την απομόνωση των πνευμονικών φλεβών, όταν είναι κάτω από 40 δευτερόλεπτα, έχει μια ευαισθησία 90 και μια ειδικότητα 81% για μη κλινική υποτροπή, ενώ είναι και η άνοδος της θερμοκρασίας μετά την ψήξη, είναι και αυτός ένας ανεξάρτητος προγνωστικός δείκτης για την πρόγνωση. Εδώ είναι εικόνες από το δικό μας εργαστήριο, ασθενής που υποβάλλεται σε κρυοπηξία, κάτω αριστερή πνευμονική φλέβα. Βλέπουμε ότι στα 5 δευτερόλεπτα έχουμε εξαφάνιση των σημάτων στις πνευμονικές φλέβες. Βλέπουμε εδώ. Ο ασθενής αυτός είναι ελεύθερος υποτροπών μέχρι τώρα. Αντίστοιχο αποτέλεσμα είχαμε και στις άλλες πνευμονικές φλέβες.
Εδώ κάτι αντίθετο. Βλέπουμε απομόνωση, κρυοπηξία στην άνω αριστερή πνευμονική φλέβα. 2 λεπτά μετά την κρυοπηξία, τα δυναμικά παραμένουν. Στη συνέχεια έχουμε μία διαλείπουσα εμφάνιση των δυναμικών, με εμφάνιση 2/1. Και στη συνέχεια, στο τέλος της κρυοθεραπείας, δεν έχουν εξαφανιστεί τα δυναμικά, όμως αυτός ο ασθενής στο μήνα πάνω μας έκανε υποτροπή. Λίγα λόγια για την ασφάλεια της μεθόδου. Είναι γνωστό ότι η κολπική μαρμαριγή έχει αρκετές μείζονες επιπλοκές. Είναι γνωστό σε όλους μας όταν απευθύνεται κάποιος άρρωστος σε εμάς για κατάλυση. Το πρώτο πράγμα που λέει: γιατρέ, είναι επικίνδυνο, του έχουν πει ότι είναι επικίνδυνο, οπότε είναι ένα σημαντικό θέμα. Οι περισσότερες επιπλοκές ανέρχονται στο 4,9%. Είναι η στένωση της πνευμονικής φλέβας, καρδιακός επιμονατισμός, περικαρδιακό υγρό, αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Σε αντίθεση με το συμβατικό καθετήρα κατάλυσης, η κύρια παρενέργεια και επιπλοκή, ας πούμε, της κρυοπηξίας είναι η πάρεση του φρενικού νεύρου. Αντιπροσωπεύει το 50% των ολικών επιπλοκών της συγκεκριμένης μεθόδου και διαβαθμίζεται σε 3 κατηγορίες. Μιλάμε για δυσλειτουργία, παροδική δυσλειτουργία του φρενικού νεύρου όταν αυτή η δυσλειτουργία υποχωρεί μετά το πέρας της κατάλυσης ή όταν ο ασθενής βγει από το νοσοκομείο. Μιλάμε για πραγματική πάρεση όταν αυτό δεν υποχωρεί και ο ασθενής βγαίνει από το νοσοκομείο με την πάρεση, ενώ όταν αυτό εμένει πάνω από 12 μήνες, μιλάμε για μόνιμη ή εμένουσα πάρεση του φρενικού νεύρου. Από μελέτες που έχουν γίνει με το μπαλόνι πρώτης γενιάς, το ποσοστό πάρεσης ήταν γύρω στο 6,38 αρχικά, μειωνόταν σε 4,73 όταν ο ασθενής έφευγε από το νοσοκομείο, ενώ ένα ποσοστό 0,37% των ασθενών είχε πάρεση μετά το πρώτο έτος από την επέμβαση. Ενδιαφέρουσα διαφάνεια είναι αυτή εδώ. Δείχνει ότι με την εισαγωγή του νέου μπαλονιού έχουμε σταδιακά πτώση της πάρεσης του φρενικού νεύρου και ιδιαίτερα εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι σε ασθενείς που έχει χρησιμοποιηθεί δεύτερη επικουρική μέθοδος πρόληψης της πάρεσης του φρενικού νεύρου, ουσιαστικά το ποσοστό αυτό εδώ της επιπλοκής μηδενίζεται. Υπάρχουν τρόποι, προγνωστικοί παράγοντες που μπορούν να μας βοηθήσουν να αποφύγουμε αυτή την επιπλοκή. Είναι η απόσταση του καθετήρα από το φρενικό νεύρο, είναι το σωματότυπος του ασθενούς, όσο πιο μικρό ύψος έχει, τόσο πιο επικίνδυνο είναι, και είναι και βέβαια το πόσο ταχαίως πέφτει η θερμοκρασία στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε ότι αν τραβήξουμε μια νοητή γραμμή από το tip του καθετήρα που βηματοδοτεί στην άνω κύλη φλέβα, όσο πιο κοντά είναι ο καθετήρας σε αυτή τη γραμμή, τόσο περισσότερο πιθανό είναι να έχουμε πάρεση του φρενικού νεύρου. Και όπως είπαμε και πριν, ταχεία πτώση της θερμοκρασίας κάτω από -41 βαθμούς στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα έχει μια ευαισθησία 100 και ειδικότερα 98% για πρόβλεψη πάρεσης του φρενικού νεύρου. Υπάρχουν κάποιοι χειρισμοί που μπορούμε να κάνουμε για να μειώσουμε τον κίνδυνο. Ουσιαστικά έχουν να κάνουν με την ταχεία, το γρήγορο ξεφούσκωμα του μπαλονιού, εκθέτοντας έτσι σε λιγότερο χρόνο, εκθέτοντας λιγότερο τους ιστούς σε χαμηλές θερμοκρασίες και μειώνοντας το κυταρικό θάνατο. Και ένας δεύτερος χειρισμός είναι να έχουμε αυστηρά το μπαλόνι στο στόμιο του άνδρου και όχι παραμέσα. Γιατί όταν το μπαλόνι είναι αρκετά μέσα στην φλέβα μπορεί να έχουμε πάρεση του φρενικού. Ένας τρόπος να το αποφύγουμε είναι μετά το φούσκωμα του μπαλονιού να το τραβήξουμε λίγο προς τα έξω, να έχουμε μία διαφυγή, μικρή διαφυγή και στη συνέχεια να δώσουμε περισσότερο όγκο και πίεση ώστε και να κλείσει το στόμιο αλλά και να μην έχουμε γειτονίαση με το φρενικό νεύρο. Άλλος τρόπος είναι τα επικαρδιακά καλώδια στην ξυφοειδή
απόφυση. Με 2 απαγωγές παίρνουμε κάποια δυναμικά, τα οποία εάν μειωθούν κατά πάνω από 35%, τότε έχουμε επικείμενη πάρηση του φρενικού. Άλλος τρόπος είναι η βηματοδότηση από την δεξιά άνω υποκλίδια οφλέβα. Παρέχει μεγαλύτερη σταθερότητα, έχει μικρότερο ουδό σύλληψης και έτσι μειώνεται και ευξάνεται και η ευαισθησία της μεθόδου. Μια άλλη γνωστή επιπλοκή της μεθόδου είναι η βλάβη του ισοφάγου. Παλαιότερα ήταν πιο συχνή, μιλάμε για μια πιο δραματική επιπλοκή. Φαίνεται και με την κρυοπηξία τα ποσοστά έχουν μειωθεί. Σε αυτό ίσως συμβάλλει και η τοποθέτηση κάποιων καθετήρων που μετράνε την θερμοκρασία στον ισοφάγο. Βλέπουμε ότι μειώθηκε το ποσοστό των βλαβών αυτών από 18,8% σε 3,2% και όσο πιο αυστηρό cut-off point έχουμε, τόσο περισσότερο μειώνεται το ποσοστό. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφέρω το ερευνητικό πρωτόκολλο που έχουμε ξεκινήσει στην κλινική μας, σε συνεργασία με το Ιπποκράτιο, τον Ευαγγελισμό και τον Ερυθρό Σταυρό. Προσπαθούμε να δούμε την επίπτωση της κρυοπηξίας στο κλάσμα του εξώθησης του αριστερού κόλπου σε σύγκριση με την συμβατική κατάλυση, χρησιμοποιώντας τη διάστατη υπερηχοκαρδιογραφία. Ευελπιστούμε ότι πολύ σύντομα θα έχουμε αποτελέσματα όσον αφορά την επίπτωση της κατάλυσης στην λειτουργικότητα του αριστερού κόλπου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κωσυβάκη. Το Προεδρείο, μια και είναι μόνο ένα άτομο, έχει αποφασίσει ότι οι ερωτήσεις θα γίνουν στο τέλος. Στο σημείο αυτό που